αυτό. Ποιο τέκνο. Για το τέκνο. Τον Εύρο πάνω. Άρτα και τρίκαλα. Άρη αριστερά πήγαινε.
κάθαρσης. Να αγγίσουμε τα θέλω και τα όνειρα των εργαζομένων. Δημόσιο απολυμαντήριο στην Ιερά Οδό. Φοιτητές του 6ου εργαστηρίου, του 3ου έτους που είναι εδώ μαζί μας και θαυμάσατε τα έργα. Ένα όνειρο που το είδαμε όλοι όσοι είχαμε δει το χώρο, πολλά χρόνια πριν. Ένα χώρο φορτωμένο με μνήμες, φορτωμένο με δυστυχία. Θα απλωθεί σε όλο το χώρο του απολυμαντηρίου και θα μας την παρουσιάσουν 3 φορές. Με καταστάσεις δύσκολες ανθρώπων που αντιμετωπίζανε πολλά προβλήματα στην πορεία του χρόνου. Ένα χώρο όμως ιδανικό για να ξαναέρθει στο φως της δημοσιότητας, να ξαναβρει τη θέση που του αρμόζει. Στο μαθό άλλο δικό του. Δεν ξέρω, για να φύγει. Άλλη πόρτα και δεν την περνάμε. Λύσεις υπάρχουν. Ωραίο. Καλή διάθεση. Αυτό το όνειρο έγινε πράξη, κυρίως με την συνεργασία αρχικά της συναδέλφισσας εικαστικού από την συναδέλφισσα από την Περιφέρεια Αττικής, την Κωνσταντίνα την Καραχάλου. Που μαζί ξεκινήσαμε να περπατήσουμε αυτό το δρόμο. Να καλέσουμε συναδέλφους, εικαστικούς, καλοτεχνών, αλλά και μη εικαστικούς συναδέλφους, για να παρουσιάσουν εδώ τα έργα με αυτό το θέμα κάθαρσης. Ένα θέμα που δένεται και ακουμπάει σε αυτό το χώρο. Και αυτό νομίζω ότι είναι ένα από τα σημαντικά στοιχεία της έκθεσης αυτής. Αγκαλιάστηκε η έκθεση από συναδέλφους από διάφορες περιφέρειες, συναδέλφους που εδώ και ένα χρόνο τρέξαν αυτή την προσπάθεια και στη συνέχεια αγκαλιάστηκε και από την Σχολή Καλοτεχνών και έδωσε και αυτό το μέρα των νέων τεχνών, των νέων δικαστικών, των φοιτητών της Σχολής Καλοτεχνών, που μαζί ακούμπησαν το θέμα με πολύ όλη, με πολύ σεβασμό, με πολλή δουλειά, με προσωπική δουλειά
ξεπερνώντας πολλές δυσκολίες, φτάσαμε σε αυτό το σημείο. Ένα σημείο που το χαιρόμαστε όλοι. Το χαρήκαν όλοι όσοι, οι εκατοντάδες άνθρωποι που επισκέφθηκαν την έκθεση, οι εκατοντάδες άνθρωποι που ήρθαν στα εγγένεια της έκθεσης και οι οποίοι χαρήκαν και τα έργα, θαυμάσανε τα έργα και την προσπάθεια των συναδέλφων, θαυμάσανε αυτή την προσπάθεια και πραγματικά η κουβέντα που είπαν ότι θέλουμε αυτός ο χώρος να συνεχίζει να είναι χώρος πολιτισμού, αυτές οι κουβέντες μας δίνουν κουράγιο για να συνεχίσουμε κι εμείς. Σαν Ομοσπονδία των Εργαζομένων της Περιφέρειας, σαν Σύλλογος Υπαλλήλων της Περιφέρειας Αττικής, μας δίνει το κουράγιο να παίρνουμε πρωτοβουλίες, να αγγίσουμε πραγματικά όλα τα θέλη των εργαζομένων, να αγγίσουμε όλη την προσπάθεια μέσα από μια διεκδίκηση, να μπορούμε να ζούμε καλύτερα, να μπορούμε να κάνουμε τα όνειρά μας πραγματικότητα σε όλα τα επίπεδα της ζωής μας. Να αναδεικνύουμε το δημόσιο χώρο, να προσπαθούμε να αναδειχθεί όπως μας θέλουμε να είναι ένας δημόσιος χώρος. Ένας δημόσιος χώρος που θα δίνεται στο λαό, θα δίνεται στους εργαζόμενους, θα είναι όπως πρέπει να είναι, με σεβασμό στον χώρο, με σεβασμό στη μνήμη και αυτό θέλαμε να το αναδείξουμε προς τον άλλο. Οι δημόσιοι χώροι πρέπει να πάρουν την αξία που έχουν. Και ανάμεσα σε αυτούς τους δημόσιους χώρους, το δημόσιο απολυμαντήριο, το λυσιατρίο, θα πρέπει να βρει αυτή τη θέση του. Με ανακατασκευές που ακριβώς θα στέκονται αυτές τις μνήμες στην χώρα. Και ελπίζουμε ότι θα δρομολογήσουμε αυτή την κατάσταση, αυτή την εξέλιξη, θα δρομολογηθεί αυτή η εξέλιξη με την προσπάθεια που έχουμε κάνει. Γιατί αφήνει ένα μεγάλο αποτύπωμα σε όλες τις εξελίξεις η έκθεση αυτή. Λοιπόν, ένα κριτικό από το φίλο μας. Πάντα θλιμμένη. Και θα μείνει και με τον κατάλογο που έχει φτιαχτεί, θα μείνει πραγματικά θεωρούμε στην ιστορία και αυτού του χώρου αλλά και στην ιστορία των εικαστικών. Εδώ είμαστε να συνεχίζουμε την προσπάθεια μαζί με όλους τους εργαζόμενους με μια πολύ συλλογική δουλειά, γιατί μόνο αυτό πραγματικά μπορεί να φέρει αποτελέσματα.